Γεια σας, εγώ είμαι η Camera Woman, η Άννα Λίκογλου. Ας πάμε να γνωρίσουμε και τους άλλους. Γεια σας, εγώ είμαι ο The Amazing Killer όπως με ξέρετε και όπως βλέπετε αλλάξαμε background. Από εδώ είναι ο... Είμαι ο Χρήστος Αλίκογλου που έχουμε και το CMA Channel και η Ειρήνη Παπαμανουήλ. Τι! Τα φτιάξανε! Δεν το πιστεύω! γεια σου παιδιά. Μισό λεπτάκι, κοριτσάκι μου. Τι θέλεις? Ρε Φλόρε, κάνε από εδώ, δεν ξέρεις ότι Θες, θέλεις ρε, μια άντε, κοπέλα. βάλα. Ρε, πρέπει να σου δείξω πώς ρίχνουμε μια κοπέλα. Έτσι! Τον είχε! Ναι, μαμά, εντάξει, θα σε κλείσω τώρα επειδή εδώ βλέπω ένα όμορφο κορίτσι και θέλω να τη τα ζητήσω, εντάξει. Ναι, παιδάκι μου, αλλά να είσαι στο σπίτι πριν τις 9. Έχω φαγητό, κοτοπουλάκι στο φούρνο. Τι ωραία. Μαμά, εντάξει, σε κλείνω τώρα. Αντίο. Μαμά. Γεια σου. Μήπως θες, ξέρεις, να βγούμε ραντεβού, αλλά θα πρέπει να είμαι σπίτι μου πριν τις 9. Φύγε από